Για την ομάδα μας με το νούμερο 9 ο Μάρκους! Ο Μάρκους! Ο Μάρκους! Έχει χώρους, πατάει περιοχή, βρίσκει τον Μπέργκ, 2-0 στο 65. Η δουλειά του Μαρινάκη, το εύκολο πρώτο γκολ στη Super League για τον Μπέργκ. Πράνιτς αλλάζει με τον Ατζακούν. Αριστερά ο Μπέργκ περιμένει την μπάλα, αφήνει ο Αμπέιτ. Ο Μπέργκ μάζεψε. Αμπέιτ, ο Μπέργκ το σουτ, γκολ! 1-0 ο Παναθηναϊκός. Ο Μάρκους Μπέργκ, δεύτερο γκολ στο πρωτάθλημα. Ο Μπέργκ αποδέχθηκε ωραία την μπάλα, γκολ! 1-0 στο 59. Τρίτη και φαρμακερή για τον Ερνάντες στο δεύτερο ημίχρονο. Μπέργκ προειδοποίησε 2 φορές το 50. Παναθηναϊκός κάνει την καλύτερη εμφάνιση. Ο Ζέκα, σέντρα για το Μπέργκ, κεφαλιά, γκολ, 1-0. Στο 21 ο Μπέργκ βρίσκει το τεράστιο κενό. Πράνιτς θα ξεφύγει, θα πλασάρει, ο Βελίδης εστιχλωδός στα κουνάκι, γκολ από τον Μπέργκ. 1-0 ο Παναθηναϊκός. Καρέλης. Έχει βγει ο Άλβαρες από την περιοχή. Κάνει τη σέντρα ο Μπέργκ. 1-0, πολύ ωραίο γκολ από τον Μάρκους Μπέργκ. Έκτο τέρμα του Σουηδού στο πρωτάθλημα για... Εκπληκτική κίνηση του Μπέργκ που σκάβει την μπάλα. Εκπληκτικό γκολ για τον Παναθηναϊκό στο 43. Καραμάνος, Μέντες. Καρέλης κεφαλιά, έκανε ωραία την κίνηση. Ο Μπέργκ πλασάρει, σκοράρει στο 42-1-0. Απειλεί για δεύτερη φορά στο τελευταίο τρίλεπτο και ανοίγει το σκορ, 8ο στη σεζόν. Ο Πράνιτς δοκιμάζει το σούτ ο Κατημήρης με την γροθιά. Ο Νάνο, ο Μπέργκ, ευκαιρία 3-1. Ο Μπέργκ που θα χρηστεί και σκόρερ ύστερα από τις 2 ασίστ για το 1-0 για τον Παναθηναϊκό. Θέλησε να συνεργαστεί με τον Φουστέρ. Από την απομάκρυνση της μπάλας θέλει να υποφεληθεί ο Μπέργκ που έφτασε πρώτος και πήρε από τον Παπαδόπουλο. 0-2. Γκολ ο Μπέργκ. Ο Παναθηναϊκός πάλι σε κόντρα επίθεση με μεγάλη μεταβίβαση. Ο Μπέργκ στην πρώτη περίπτωση έδωσε την assist. Τώρα βγήκε πρώτος στην μπάλα. Πρόλαβε τον Αβραάμ Παπαδόπουλο και Ο Πέτριτς άλλαξε με τον Νάνο. Ο Ισπανός έχει χώρο και μπαίνει στην περιοχή. Θα γυρίσει στο δεύτερο, το πάρει. Γκολ! Ο Ζέκα θέλει να βρει. Αφήνει αυτός για τον Πέτριτς. Ο Κροάτης θα χάσει. Μπάλα όμως φτάνει στον Αμπέντ. Μοιράζει απέναντι Κλωναρίδης. Ο Μπέργκ θέλει να μπει στη φάση. Ο Ζέκα σουτ για τον Μπέργκ, κεφαλιά. Στην περιοχή είναι ο Αμπέντ, ο οποίος έχει χώρο. Θα γυρίσει τα κουνάκι. Να το χατρίκ από τον Μπέργκ. Νάνο. Σίλντεφελντ. Ντίνας. Καρέλης. Ο Μπέργκ την εκτέλεση. Γκολ! Νούμερο 14 για τον Μάρκους Μπέργκ στο 33. Τριανταφυλόπουλος. Κοντά του ο Ζέκα. Πάσα για τον Κλωναρίδη, έχει αρκετή ταχύτητα, γυρίζει χαμηλά. Μπέργκ 2-1. Στο 86 πάλι αυτός είναι. Κασιαρός πάνω στα πόδια του Λαγού. Η σέντρα είναι πάρα πολύ καλή για τον Μπέργκ που αυτή τη φορά δεν θα στοχίσει στο 28 του δευτέρου ημιχρόνου. Ζέκα με χώρο για το σουτ. Θα το κάνει. Μπάλα θα κοντράρει. Θα πέσει στα πόδια του Καρέλη. Ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό. Χαμένη, αλλά θα έρθει ο Μπέργκ, ο πρώτος σκόρερ του Παναθηναϊκού, να στείλει την μπάλα στα δίχτυα στο 96. Στο 115 του μάτς, ο Μάρκους Μπέργκ απέναντι στον Ντάνιελ Φερνάντες. Η μπάλα στα δίχτυα και κάπου εδώ τελειώνει η υπόθεση πρόκριση με τον Σουηδό να πετυχαίνει το δεύτερο προσωπικό του γκολ. Πριν το 15 λεπτό στο Ολυμπιακό Στάδιο. 0-0. Εκτέλεση από τον Νάνο, πάει για δεύτερο δοκάρι. Σκαστή κεφαλιά, γκολ! Μάρκους Μπέργκ με τη δεύτερη. Καλεοκίτσιου, το σουτ του Ζέκα, οι σπόντες που πάντα είναι φαρμακερές. Ποτέ δεν ξέρεις σε τίνο στα πόδια θα πέσει μπάλα. Μπέργκ σε κανονική θέση. Πάει και βάζει ένα απίθανο γκολ, παρασύροντας όλο τον κόσμο, αμυνόμενους αλλά ακόμη και συμπαίκτες του,
να πιστέψουν ότι θα κάνει σέντρα. Δεν κάνει όμως σέντρα. Εκτελεί τον Γλίκο, βάζει ένα μεγαλύτερο γκολ. Το δεύτερο του Παναθηναϊκού, το δεύτερο του Μπέργκ στον τελικό, στο πεντικό του Ινσαουράλδε. Η επόμενη από τον Τριανταφυλόπουλο. Διώχνει ο Σίλντενφελντ, τα Τζαγκούν. Ο Μπέργκ, χρησιμοποιώντας τη δύναμη του σώματός του και τη σωστή τοποθέτηση, βγάζει έξω βάση του Τζαβέλα. Πατάει στην περιοχή. Τελείωμα με το αριστερό. 4-1. Πλέον μπορεί να βγάλει και την φανέλα. Χάτρικ σε τελικό κυπέλλου Ελλάδος από τον Τσάρτα το 96 στο ΑΕΚ Απόλλωνας 7-1, εάν στο μεταξύ δεν μου έχει ξεφύγει κάτι, γιατί είμαι και μεγάλος άνθρωπος και η μνήμη μου ασθενή.